Ο Νικηφόρος Βρετάκος, ένας από τους μείζονες ποιητές μας, διανύοντας 6 περίπου δεκαετίες στην ελληνική ποίηση, έφτασε πλέον να συναντηθεί με τη θάλασσα. «Συνάντηση με τη θάλασσα» είναι ο τίτλος της νέας ποιητικής του συλλογής. Κύριε Βρετάκο, τι σηματοδοτεί για τη ζωή σας και το ίδιο σας το ποιητικό έργο αυτή η συνάντηση με τη θάλασσα? Ναι, βεβαίως, εγώ συναντήθηκα σε αυτή τη ζωή με όλο τον κόσμο που μας περιβάλλει. Μέσα σε αυτόν τον κόσμο βρήκα ότι υπάρχει αρκετή ομορφιά, αρκετή σοφία και μάλλον το κυριότερο μέρος της αισιοδοξίας μου προέρχεται από αυτό. Δηλαδή είναι ένα περιβάλλον φυσικό που τροφοδοτεί την ίδια μας την ψυχή, της δίνει κουράγιο, της δίνει ανάταση και μπορούμε έτσι να αντιμετωπίζουμε τη ρουτίνα την καθημερινή, η οποία είναι πολύ πιεστική. Δηλαδή μπορούμε να ξεφεύγουμε από τα πράγματα που μπορεί να μας φθείρουν. Είναι σαν μια κολυμβήθρα του Σιλοάμ. Βέβαια πίσω και από τον ταΐγετο που έχω χρησιμοποιήσει και πίσω και από τη θάλασσα βρίσκεται το αυτί του ανθρώπου. Μιλώντας αυτά τα στοιχεία, μιλώ στον ίδιο τον άνθρωπο. Δεν είναι δηλαδή ένα παραλογισμός η επαφή μαζί της. Κάνω μια εξομολόγηση, κάνω και μια παραβολή, η θάλασσα, τα κύματά της, ο κόσμος με τα δικά του κύματα. Και εδώ λέει, μέσα στη συνάντηση με τη θάλασσα, υπήρχαν τρομερότερα κύματα, λέει, που έσπαζαν σε άλλους βράχους. Από το πρόσωπο της αλήθειας έτρεχαν αίματα και δεν έχει καμία σχέση με τη δική σου αθωότητα που κάνεις το έργο που σου ανάθεσε η γέννηση, ας πούμε. Κυματίζεις, πας, έρχεσαι χωρίς να έχεις συνείδηση ότι υπάρχεις. Συνείδηση ότι υπάρχεις, έχω εγώ, κατάλαβες. Τι σας έδωσε η ποίηση μετά από τόσα χρόνια, κύριε? Να σου πω, η ποίηση κατά τη δική μου γνώμη είναι ένα βιολογικό φαινόμενο και ο εσωτερικός μου βίος υπήρξε η ποίηση, η οποία υπήρξε, όπως λέω, και το αλογάκι του Θεού που με έβγαλε μέσα από τις τρικυμίες αυτής της ζωής. Κύριε Βρετάκο, έχουμε ορισμένες διακρίσεις που αποδίδονται στο πρόσωπό σας. Γίνατε ακαδημαϊκός και προσφάτως αναγορευτήκατε σε επίτιμο διδάκτορα του Τμήματος Φιλολογίας. Τι σημαίνουν αυτές οι διακρίσεις για έναν ποιητή? Φυσικά αποτελεί μια ικανοποίηση για έναν ποιητή, αν και δεν αλλάζει κατ' ουσίαν την αξία του ποιητή κανένας τίτλος. Ή είσαι ή δεν είσαι. Εκεί στο λόγο μου στο πανεπιστήμιο είπα μάλιστα ότι την πρώτη τίβαινο μας τη φοράει η φύση σε έναν ποιητή. Η δεύτερη, καμιά φορά μας αναγνωρίζει και η πολιτεία, μας φοράει μια δεύτερη τίβαινο. Και ότι υπάρχει και μια τρίτη τίβαινος, είναι η αγάπη του κόσμου προς έναν ποιητή, αν έχει την τύχη να την κερδίσει. Εσείς ποια προτιμάτε από τις τρεις? Από τις τρεις τίβαινους. Φυσικά μπορώ να ευχαριστήσω τη φύση για τη χάρη που μου έδωσε, αλλά εκείνο το οποίο με συγκινεί περισσότερο είναι η αγάπη του κόσμου. Τελευταία τίβαινος. Αν σας ρωτούσα, κύριε Βρετάκο, ως ποιητής, τι βλέπετε στην εποχή σας, τι θα μου λέγατε? Ναι, ζούμε σε μια πολύ επικίνδυνη εποχή που μας εμποδίζει να είμαστε πια και αισιόδοξοι ακόμη και θα πρέπει να υπάρξουν αστάθμητοι παράγοντες οι οποίοι να σώσουν αυτόν τον κόσμο από τον κατήφορο που έχει πάρει. Εγώ τον πρώτο κατήφορο που είχα διαπιστώσει, τον διαπίστωσα από πολλά χρόνια, ήταν ο κατήφορος ο δικός μας εδώ και έπρεπε να στυλώσουμε τα πόδια μας για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε αυτόν τον χώρο που είναι ιστορικός, χώρο στον οποίο είναι χρεωμένη όλη η ανθρωπότητα, όπως ξέρουμε, και ακριβώς από εκεί ξεκίνησα να γράψω τη λειτουργία κατά από την Ακρόπολη. Πολύ με βασάνιζε η ιδέα αυτή να γράψω ένα έργο το οποίο να απευθύνεται σε όλους τους Έλληνες, αδιαφόρος που είναι τοποθετημένοι, να μπορέσει με το βιβλίο αυτό να τον ανεβάσει λίγο ψηλότερα από τις ετεροδικίες του, από τους ανταγωνισμούς του, από τους φανατισμούς του, από τις μυσαλλοδοξίες του. Και αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, με συγχωρείτε, ναι, για τη λειτουργία κάτω από την Ακρόπολη. Βλέπει κανείς μια προσήλωση του ευρύτερου κοινού σε αυτό το βιβλίο, «Λειτουργία κάτω από την Ακρόπολη». Ναι. Πού το αποδίδεται αυτό? Το αποδίδω στο ότι ο κόσμος μας άρχισε να συνειδητοποιεί ότι κάτι δεν πάει καλά στη χώρα μας και αναζητάει να πιαστεί από κάποιες αξίες. Αξίες τέτοιες έχει, παραδοσιακές, μεγάλες η χώρα μας. Αναζητάει ο ίδιος ίσως να βρει τον εαυτό του, να αφυπνιστεί η συνείδησή του, πράγμα που είναι σκοπός αυτού του βιβλίου, όπως είπα.
Και οι παραστάσεις που δόθηκαν, και δόθηκαν πάρα πολλές από σχολεία και συνεχίζονται να δίνονται, έδειξε ότι το βιβλίο αυτό ήταν το πιο αναγκαίο βιβλίο που έπρεπε να γράψω. Βεβαίως το πρώτο βιβλίο είναι οι βιοθεωρίες οι δικές μου, ότι πρέπει να δούμε τον άνθρωπο, τον πλησίον μας, να τον δούμε από την άκρη του κόσμου, να τον θεωρήσουμε πλησίον μας, το ότι δεν μπορούμε να θεωρήσουμε κανέναν άνθρωπο κατωτερό μας, και από εκεί ξεκινάει αυτό το πράγμα που λέω αγάπη και που έχει μια ευρύτερη έννοια. Και το τρίτο ήταν αυτός ο χώρος στον οποίο πρέπει να τον ευγνωμονούμε γιατί γεννηθήκαμε. Και η ευγνωμοσύνη πρέπει να είναι έμπραχτη, να μπορέσουμε να τον βοηθήσουμε να διαμορφώσει ένα πρόσωπο και να παρουσιαστεί με κάποια αξιοπρέπεια στην υπόλοιπη Ευρώπη. Διότι συνεχώς χάνουμε έδαφος, συνεχώς όλα φθύρονται. Ο τελευταίος μας σύνδεσμος, η γλώσσα, και αυτή φθύρεται, διότι δεν έχουμε άλλο σύνδεσμο πλέον. Οι ηθικές αξίες δεν έχουμε να συνδεθούμε με την αρχαιότητα. Άλλωστε το έγραψε και οι Economist, το γράψανε τελευταία, ότι ο μόνος σύνδεσμος των Ελλήνων με την παρελθόντος είναι η γλώσσα. Η λειτουργία κάτω από την Ακρόπολη θα γίνει ένα τοπίο στο οποίο θα διαδραματιστούν πολλά εκδηλώσεις και αφιερώματα προς τιμήν των 80 χρόνων του Νικηφόρου Βρετάκου. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια η κυρία Βοσκοπούλου και ο κύριος Ιωακημίδης θα παρουσιάσουν τη λειτουργία κάτω από την Ακρόπολη. Το κάνουμε με θέαμα. Το παρουσιάζουμε σαν θέαμα για να δώσουμε ακριβώς το έργο αυτό. Έχουμε οπτικό, υπάρχει χορός, υπάρχουν πολλά πρόσωπα. Όπως ακριβώς είναι γραμμένο το έργο, δηλαδή ακριβώς όπως είναι γραμμένο το έργο με τα χωρικά του, με τους αναγνώστες, με τους γέροντες, όπως είναι ακριβώς το έργο. Τους ψαλτάδες, γιατί υπάρχουν ψαλτικά μέρη, υπάρχουν τραγουδιστές. Αυτά γίνεται σαν ένα οδηπορικό όλης της Ελλάδας. Θα έχετε μια βάση θεατρική ή όχι? Θέατρο, κανονικό θέατρο. Ναι, θα περιπλανηθείτε σε όλη την Ελλάδα ή θα έχετε μια βάση θεατρική? Θα συμπληρώσω εγώ αυτό που είπε ο κύριος Ιωακημίδης. Μέσα στα πλαίσια αυτά των δευτεριάτικων απογευματινών που κάναμε στο Θέατρο Πολυτεχνείο και παρουσιάσαμε τον κύριο Βρετάκο, είχαν έρθει και παράγοντες του Υπουργείου Πολιτισμού και είχαν δει αυτή την εκδήλωση. Όταν ξεκινήσαμε εμείς, απευθυνθήκαμε σε αυτούς οι οποίοι θέλησαν και αυτοί μια συμμετοχή σε αυτό το εορταστικό πρόγραμμα που γίνεται στη χρονιά που θα λέγαμε Βρετάκου εφέτος. Η συμμετοχή έγινε? Έγινε. Είναι με 4 παραστάσεις του Υπουργείου Πολιτισμού, στην Ολυμπία, στο Καρπενήσι, Κυπαρισία και στην Νίκαια. Εδώ στην Αττική. Ναι, αυτές είναι του Υπουργείου. Θέλοντας και εκείνοι να συμμετέχουν σε αυτό το εορταστικό χρόνο, τη χρονιά αυτή την εορταστική για τα 80 του χρόνια, το ότι αλλεπάλληλες πόλεις τον κάνουν επίτιμο δημότη, όπως θα συνδυάσουμε την παράστασή μας με το γεγονός πάλι του επίτιμου δημότη στην Πρέβεζα, στο Βόλο, και σε οπουδήποτε απευθυνθούμε, δηλαδή σε οποιαδήποτε πόλη απευθυνθούμε πέρα από αυτές που μας έχουν ζητηθεί να δώσουμε την παράσταση, μιλάνε πάντα και σε ένα συνδυασμό με το κλειδί της πόλης του επίτιμου δημότη. Εμείς την παράσταση αυτή δεν την κάναμε ούτε για να βγει το πολίτευμα. Το κάναμε για να βγει το έργο προς τα έξω, να είναι πιο πλατή. Το έργο έχει βγει όσο μπορούμε να το παρουσιάσουμε πιο πλατιά, να το γνωρίσουν σε όλες τις διαστάσεις. Γιατί πιστεύουμε, και εδώ θα μιλήσει και ο ποιητής μας, ότι είναι ένα από τα έργα που και εκείνος ιδιαίτερα αγαπάει. Το αγαπάω ιδιαίτερα γιατί αγαπάω ιδιαίτερα την Ελλάδα, και αν δεν αγαπούσα την Ελλάδα δεν θα το έγραφα. Με πόνεσε η Ελλάδα και αυτό τον πόνο το δικό μου θέλησα να τον κωδικοποιήσω, δίνοντας ένα κείμενο το οποίο να μπορεί, θα ήθελα να συγκλονίζει, τουλάχιστον να συγκινεί τους Έλληνες όλους. Όλους χωρίς καμία διάκριση.